Ο Βέλλας να βραβεύσει την πρώτη νικήτρια, Ντενίς Δημάκη, με νούμερο 195 και χρόνο 1.11.26. Για μας που έχουμε τόσο μεγάλες αθλητές κοντά μας, η Ντενίς Δημάκη είναι Μαρινιονίκη. Πρώτος αθλητής λοιπόν είναι ο Σπύρος Γκοτιάς. Νούμερο 172 και χρόνος 1.08.33. Ακούστε όμως το σημαντικό. Οι τρεις αθλητές έχουν χρόνο 1.08 και οι τρεις. Ο τελευταίος, ο τρίτος από τους τρεις, 1.08.40. Οι άλλοι δύο έχουν χρόνο 1.08.33 και οι δύο. Η δεύτερη ομάδα, Χαρίσης Παντελής Παύλος Τζαναβάρας, 266 νούμερο, με χρόνο 1.04.53. Συγγνώμη για την τέλεση, δεν είπα χρόνο, δεν έχει τυπωθεί. Τους χρόνους όμως όλοι οι αθλητές πρόκειται να τους λάβετε τις επόμενες σήμερα το βράδυ με email και θα ανακοινωθούν και στη σελίδα μας στο Facebook και στο site μας. Καλούμε λοιπόν και τους πρώτους αθλητές, τον Γρηγόρη, τον Χρήστο και τον Νταβίτε. Ομάδα 279. Πολύ κοντά στο 1.04.53, ένα λεπτό διαφορά. Πολύ σκληρός ο ανταγωνισμός. Κλέψαν την εκκλησία, έτσι, εντελώς. Συγχαρητήρια σε όλους. Ευχαριστούμε τα μεγάλα ονόματα που θα γίνει κοντά στον αγώνα. Δεν υπάρχουν.